δρόμος προς την Αψιάδου Θριάμβου, τρίτο επεισόδιο. Έχουμε μαζί μας τον κορυφαίο στα sprint τα τελευταία χρόνια και έναν από τους κορυφαίους εμποδιστές στα sprint ανά το παγκόσμιο. Μαζί μας ο Μίλαν Τραϊκόβιτς. Μίλαν, άλλη μια συνέντευξη μαζί. Αυτή τη φορά εν ώψη των Ολυμπιακών Αγώνων του 2024 του Παρισιού. Είμαστε λίγους μήνες πριν την έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων. Είσαι ένας από τους αθλητές που θα βρίσκονται εκεί. Μας καλωσορίσουμε στην σημερινή εκπομπή. Ευχαριστώ πολύ, Σάβα μου, για την πρόσκληση και ελπίζω να κάνουμε ακόμα μια έτσι ωραία κουβέντα. Εντάξει, τρίτη σερί Ολυμπιακοί Αγώνες. Ρίο, πρόκριση τελευταία στιγμή, λίγες ώρες πριν κλείσει τον deadline για την πρόκριση. Μετά Ολυμπιακή Τόκιο, ίσως οι Ολυμπιακοί που θα ξεχάσουν ποτέ λόγω κορονοϊού. Και τώρα πάμε ξανά σε Ολυμπιακούς Αγώνες, πιο όριμος από ποτέ, σε ένα γεμάτο στάδιο, με μια χώρα η οποία έχει παράδοση και στο αγώνισμα, αλλά και γενικά στον Ολυμπισμό. Εντάξει, σωστά το είπες και για το Τόκιο, ότι θέλουμε όλοι να τους ξεχάσουμε. Επιστροφή όμως φέτος στην κανονικότητα, και οι αθλητές και οι διοργανωτές και όλα. Και νομίζω να δούμε μια πολύ δυνατή Ολυμπιάδα. Γιατί και ο κόσμος επεθύμησε να πάει να δει αγώνες. Βλέπω ότι γίνεται μεγάλος χαμός για τα εισιτήρια. Οι διοργανωτές είναι έτοιμοι, πιστεύω, να κάνουν μια πολύ καλή Ολυμπιάδα. Ναι, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι οι Γάλλοι επενδύουν πάρα πολύ σε αυτή τη διοργάνωση. Είναι κάτι το οποίο περίμενα χρόνια. Ήδη γίνονται αρκετά έργα. Και εντάξει, το Παρίσι έχει μια ιδιαίτερη έγκλη. Ένας τόπος που έχει πάει αρκετές φορές, έχει σημειώσει και, αν δεν κάνω λάθος, και παγκύπριο ρεκόρ στον Diamond League. Ναι, ναι. Το οποίο σπάζει μετά στο Diamond League του Λονδίνου. Πώς σε βρίσκεται το 2024, έχεις μπει στον κλειστοστίβο, κάνεις εξωτερικές εμφανίσεις. Φαντάζομαι σε περίοδο προετοιμασίας τώρα. Ναι, τώρα προετοιμάζουμε τους Ολυμπιακούς. Είχαν 3 μεγάλους αγώνες φέτος το 2024. Είχα βάλει στόχο από την αρχή να μπω σε 3 τελικούς. Ο ένας τον πετύχαμε, αν και στο τέλος λίγο γλυκόπικρη γεύση, γιατί φύγαμε με μια θέση που πιστεύω ότι δεν μας αξίζε. Μπορούσαμε λίγο καλύτερα, αλλά ότι μπήκα στον τελικό, πολλά σημαντικό. Ξεκίνησα να πιστεύω περισσότερο στον εαυτό μου και ήταν και ένα μέτρο σύγκρισης για το τι ακολουθεί σε Πανευρωπαϊκό και Ολυμπιάδα με τους ίδιους αθλητές, ότι ναι, να μπορώ να διεκδικήσω αυτό που θέλω. Ναι. Εντάξει, για να κάνουμε ένα πέρασμα λίγο από τα αθλητικά και μετά να πάμε σε πιο ενδιαφέροντα θέματα. Εντάξει, εννοείται ότι θα μπει στο Ευρωπαϊκό της Ρώμης, που και εκεί θέλεις ένα στόχο για τις Ολυμπιακούς Αγώνες. Εντάξει, η Πανευρωπαϊκή φέτος θεωρώ ότι θα είναι και ένας πολύ δυνατός αγώνας. Υπάρχει μια γενιά νεαρών Ευρωπαίων εμποδιστών που είναι πάρα πολύ γρήγοροι και τώρα ξεκινάνε και μπαίνουν και κάποιες που πήραν και μετάλλια σε μεγάλες διοργανώσεις και εντάξει, θα είναι ένα δύσκολο πανευρωπαϊκό, αλλά θα είναι ένα πολύ καλό τεστ για τους Ολυμπιακούς. Εντάξει, ναι, η αλήθεια είναι ότι το είχα πει και ξανά σε μια προηγούμενη συζήτηση που είχαμε κάνει μαζί, ότι εκπροσωπείς μια γενιά, μια φουρνιά αθλητών μεγαλύτερης ηλικίας σε σχέση με αυτόν που εμφανίζονται στους τελικούς των μεγαλύτερων αγώνων στην Ευρώπη τουλάχιστον. Έχεις ένα μέταλλο πολύ ανταγωνιστικό και πρωταθλητή που σε φέρνει στους μεγάλους αγώνες πάντα έτοιμο να ξεχωρίζεις και να μπορείς να μεταφέρεις όλη τη δουλειά της προπόνησης μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Πώς βλέπεις το σήμερα του αθλητισμού και γενικά την νέα φουρνιά που έρχεται και πλαισιώνει, ας πούμε, μια άλλη φουρνιά αθλητών. Και κατ' επέκταση αυτό είναι το γεγονός ότι αυτή η όλη εμπειρία που έχεις είναι ένα πράγμα το οποίο αποκτάται φαντάζομαι με τα χρόνια, με την εμπειρία, αλλά και με τις επιτυχίες, αλλά και πολύ περισσότερο με τις αποτυχίες. Ναι, σωστά. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι άρχισα να πεθυμώ τους φίλους αντιπάλους μου που είμαστε έτσι στην ηλικία. Έχουν χαθεί σχεδόν όλοι. Αυτοί που μένουν είναι και με το ζόρι, ξέρω εγώ, μένουν
για να κάνουν ένα μεγάλο αγώνα. Υπάρχει, όπως είπες, η νέα γενιά. Εγώ είμαι πιο μεγάλος από αυτούς, αλλά φαίνεται ότι αντέχω ακόμα και μπορώ να αναμετρηθώ μαζί τους. Θεωρώ ότι η εμπειρία πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Το βάζω κάθε φορά στον αγώνα μου και βγαίνει πάρα πολύ καλά. Ποιο είναι το συστατικό της, η χρυσή συνταγή του Μίλαν για να είναι πάντα φρέσκος, πάντα δυνατός, ανταγωνιστικός? Εντάξει, θεωρώ ότι έχω ένα σώμα το οποίο χτύπα ξύλο αντέχει την προπόνηση. Είναι έτσι χαλαρό. Και μετά πάω, ας πούμε, στη ψυχολογία και στο μυαλό. Είναι τα δύο δυνατά μου στοιχεία, πιστεύω. Γιατί, ας πούμε, ό,τι και να κάνω στους αγώνες πριν τον μεγάλο αγώνα, θα πάω στον μεγάλο τον αγώνα και θα μεταμορφωθώ. Ναι. Εντάξει, όμως, να το πάμε έτσι λίγο πιο βαθιά, είναι ότι υπάρχει μια ισορροπία γενικότερα στη ζωή σου. Είσαι ένας άνθρωπος χαμηλών τόνων. Μπορώ να πω ότι θα έχεις χίλιους λόγους να έχεις λίγο πιο έντονη ζωή, πιο ξέφρενη, πιο εξάλλη ζωή, όμως επιλέγεις έναν τρόπο πιο ταπεινό, πιο απλό, πιο οικογενειακό, να το πω. Εντάξει, αυτή η ηρεμία, ας πούμε, της οικογενειακής φάσης και το να μην είσαι, ας πούμε, αλλού κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας σου είτε των αγώνων σου, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Η οικογένεια παίζει ρόλο στον αθλητισμό? Σίγουρα παίζει. Γιατί, ας πούμε, είναι η στήριξη που παίρνεις στις αρχές και, ας πούμε, τώρα πλέον, ας πούμε, που είμαι παντρεμένος, έχω μια σχέση normal και ήσυχη, βοηθά πάρα πολλά έναν αθλητή. Ήταν να ήταν διαφορετικό, ας πούμε, να είσαι ελεύθερος. Ναι. Εντάξει, και για αυτούς που βλέπουν αυτή τη συνέντευξη, να πούμε ότι είμαστε πάνω στην πράσινη γραμμή. Είμαστε λίγα μέτρα έξω από την νεκρά ζώνη. Βρισκόμαστε στη Λευκοσία. Είναι μια πόλη η οποία συμπαθείς, αγαπάς, επισκέπτεσαι. Πώς το βλέπεις? Και γενικότερα είσαι ένα παιδί που έφυγε από μια εμπόλεμη κατάσταση και βρήκε καταφύγιο στην Κύπρο. Δεν είναι και τυχαία επιλογή του χώρου. Οπότε, γενικά, πώς βιώνεις την Κύπρο σαν πατρίδα σου, σαν χώρα σου? Και γενικότερα πώς νιώθεις που εκπροσωπείς, ας πούμε, αυτή τη χώρα που πλέον έχει γίνει το σπίτι σου, είναι ταυτόσιμη μαζί σου? Εντάξει, τι να πω εδώ. Εγώ είμαι Κυπραίος, όπως βλέπεις και όπως ακούεις. Μεγάλωσα στην Κύπρο και είμαι πολλά περήφανος που αγωνίζομαι για την Κύπρο. Γιατί, ας πούμε, η Κύπρος έδωσε μου, ας πούμε, μια στέγη όταν ήμουν μικρός και τη χρειαζόμουν και τώρα σαν να δίνω πίσω στην κοινωνία και στη χώρα αυτό ό,τι μπορώ. Νομίζω ότι τα πάω καλά, αλλά έχω ακόμα λίγα να δώσω και αυτά. Ναι. Εντάξει, ήσουν το παιδί της οικογένειας, ας πούμε, που κατά κάποιο τρόπο τράβηξε λίγο, ενώ ήσουν από ένα σημείο και μετά ο άνθρωπος που ήσουν η κολλά της οικογένειας σου στην Κύπρο. Και ήταν κάτι, ας πούμε, που φαίνεται και καθρεφτίζεται από την αγάπη που εισπράττεις και από όλη την οικογένεια. Ενώ τόσο από τη μητέρα σου, όσο και από τις αδερφές σου, αλλά και από όλους τους φίλους σου που σε περιτριγυρίζουν, που είναι πολλοί αυτοί που σε στηρίζουν σε κάθε σου βήμα, σε κάθε σου προσπάθεια. Είσαι ένα από τα αγαπημένα παιδιά του Στίβου, αν όχι το πιο αγαπητό. Εντάξει, εγώ δεν το προσπάθω, ας πούμε, για να είμαι κάποιος ή για να με συμπαθήσουν οι άλλοι. Θεωρώ ότι όλα συμβαίνουν έτσι φυσικά και εννοείται ότι τα αποτελέσματα βοηθούν. Γιατί όταν είσαι ένας καλός αθλητής, να είσαι και πρότυπο στα νεαρά παιδιά, να θέλουν να σε ακολουθήσουν. Πόσο μάλλον όταν έρθουν, ας πούμε, από κοντά να σου μιλήσουν είτε να ζητήσουν ένα αυτόγραφο ή μια φωτογραφία. Ο τρόπος που, ας πούμε, να τα αντιμετωπίσεις είναι και εκεί σχηματίζουν και την πρώτη εικόνα για σένα. Γιατί άλλο είναι αυτό που βλέπουν στην τηλεόραση και άλλο αυτό που βλέπουν μπροστά τους. Εγώ προσπαθώ να είμαι βασικά, δεν το προσπαθώ, 100% ο εαυτός μου και θεωρώ ότι αυτό αρέσει στον κόσμο και το εκτιμάει.
Και γι' αυτό μπορεί να είμαι ο πιο αγαπητός. Σε αναγνωρίζει ο κόσμος στους δρόμους, εισπράττεις καθημερινά την αγάπη, ας πούμε. Ναι, καθημερινά, ας πούμε. Ένα πράγμα που αρχίζει όχι να με ενοχλεί, αλλά να μην μ' αρέσει πάρα πολύ. Γιατί μεγαλώνοντας και θέλοντας παραπάνω την ησυχία σου, θέλεις και λίγο το privacy σου, ας πούμε. Και μπορεί να πας κάπου, ας πούμε, και να δεις, ας πούμε, μάτια ή πάνω σου, ξέρω εγώ, που καμιά φορά είναι όχι τόσο ενοχλητικό, αλλά θες να ηρεμήσεις μια μέρα και δεν μπορείς, ας πούμε. Ναι. Κυρίως στη Λεμεσό, που είναι και... Ναι, εντάξει, στη Λεμεσό... Είναι η πόλη που σε... Αν και σε όλες τις πόλεις που έχω πάει, έχω δεχτεί αγάπη, ας πούμε. Κυρίως από νεαρούς γονείς, που έχουν, ας πούμε, μικρά παιδιά και μπορεί να κάνουν αθλητισμό και καταλαβαίνουν, ας πούμε, τι μπορεί να πέρασα ή, ας πούμε, τα παιδιά τους να με έχουν σαν πρότυπο τους και εννοείται να έρθουν κοντά και να μιλήσουμε λίγο. Ναι. Σε ενοχλεί κάτι στη σημερινή κυπριακή πραγματικότητα, ενώ στον κόσμο, στον τρόπο που συμπεριφέρεται, στην ευγένεια ή κάτι που γίνεται μέσα στα στάδια το οποίο βρίσκεις, που να σε ενοχλεί, ή από την άλλη να βλέπεις ότι ο Στίβος είναι ένας χώρος ο οποίος δεν δέχεται ούτε το ρατσισμό, δεν δέχεται ούτε τις φυλετικές διακρίσεις. Νιώθεις ότι ο χώρος του Στίβου είναι κάτι ο οποίος βρίσκεις καταφύγιο εκεί, σε εκφράζει σε σχέση με το π.χ. για παράδειγμα τον χώρο του ποδοσφαίρου? Εντάξει, θεωρώ ότι το κάθε άθλημα και η κάθε ομάδα ατόμων, ας πούμε, έχει, ας πούμε, μια ιστορία να πει και ο τρόπος που μπορεί να συμπεριφέρονται να είναι ανάλογα με αυτόν. Εγώ, εντάξει, όπως ξέρεις, στο Στίβο, ας πούμε, είμαστε πιο ενωμένοι, πιο μαζί, αν και, ας πούμε, είναι ένα ατομικό το αγωνισμά. Εντάξει, καταρχάς δεν βλέπεις φασαρίες στα γήπεδα και αυτά. Τώρα πλέον και στο ποδόσφαιρο έχουν μειωθεί αυτά αλλά εντάξει, έτσι είναι. Επισκέπτεσαι τους ποδοσφαιρικούς αγώνες στο Ναι, Απόλλωνα? Ναι, μ' αρέσει το ποδόσφαιρο και βλέπω και όποτε είμαι Κύπρο, ας πούμε, μπορώ να πάω και στο γήπεδο. Δεν τα πάει πολλά καλά η ομάδα. Εντάξει, η ομάδα... Ξέρεις, είναι εύκολο να φτάσει στην κορυφή, αλλά είναι δύσκολο να διατηρηθείς εκεί. Γι' αυτό εγώ το ξέρω πάρα πολύ καλά και τους κατανοώ. Δηλαδή, δεν είμαι από αυτούς που τα κρίνουν, ας πούμε, γιατί κάνω πρωταθλητισμό και ξέρω πόσο δύσκολο είναι. Φυσικά, πάντα την επόμενη φορά προσπαθούμε να είμαστε καλύτεροι. Εντάξει, το επίπεδο του Κυπριακού Στίβου σε σχέση με το επίπεδο του Κυπριακού ποδοσφαίρου, για παράδειγμα, εσύ είσαι σε πολύ ψηλότερο επίπεδο, έχεις φτάσει σε πολύ ψηλότερο επίπεδο από οποιαδήποτε άλλη Κυπριακή ομάδα, αν το πάρεις αναλογικά. Δεν συγκρίνεται γιατί είναι ομαδικό με ατομικό, Ναι. δεν θα το συγκρίνεις. Όμως, αν σκεφτείς... Απλά στο θέμα του επαγγελματισμού είμαστε αρκετά πίσω. Δηλαδή, όσο πιο χαμηλά να θεωρείς, ας πούμε, κάποιες διοργανώσεις που μπορεί να παίζουν οι ομάδες μας, είναι αρκετά ψηλά σε θέμα επαγγελματισμού, σύμφωνα με αυτά που κάνουμε εμείς. Εντάξει, έχουμε μεγάλους αγώνες Ολυμπιακούς παγκόσμιους, που εντάξει, είναι μεγάλος αγώνας. Αλλά άμα πάει, ας πούμε, πες ότι μια διοργάνωση τύπου. Εντάξει, και τα Diamond League είναι σε πολλά ψηλό επίπεδο, αλλά τα meeting που είναι πιο κάτω από το Diamond League συγκρίνονται, ας πούμε, με τις πιο μικρές ποδοσφαιρικές διοργανώσεις. Ναι, μπορεί να συγκρίνεις ένα βαλκανικό με το Conference League, ας πούμε. Εμπόρεις. Γιατί Ναι. το άλλο είναι και οικονομικά και επαγγελματικά είναι σε πολλά πιο ψηλό επίπεδο. Ναι, μα νομίζω είναι ότι το καθοριστικός παράγοντας ο καθοριστικό ρόλο σε όλο αυτό παίζει το οικονομικό κομμάτι. Σίγουρα. Που τα λεφτά που επενδύονται εκεί είναι πολύ περισσότερα σε σχέση με. Και η θεαματικότητα και το. Γιατί, ας πούμε, τώρα για η Παγκόσμια Ομοσπονδία του Στίβου κάνει διάφορες προσπάθειες για να πιάσει τον κόσμο να ενδιαφερθεί περισσότερο. Προσπαθεί να κάνει αλλαγές σε κανονισμούς, να δημιουργήσει νέους αγώνες ή νέες διοργανώσεις που να το δει ο κόσμος, ας πούμε, να ενδιαφερθεί, χορηγεί και αυτά, αλλά είμαστε ακόμα πολλά πίσω. Και όχι μόνο από το ποδόσφαιρο, θεωρώ ότι είμαστε και από αρκετά άλλα αγωνίσματα πίσω. Ναι. Εντάξει, έχει γίνει μια προσπάθεια τα τελευταία χρόνια, μπορώ να πω, από την Ομοσπονδία. Έχουμε κατά κύριο λόγο, αλλά και στο ποδοσφαίρο, γενικότερα στον αθλητισμό της Κύπρου,
υπάρχει μια ξενομανία, να το πω. Δεν υπάρχει η εμπιστοσύνη και η επένδυση στον Κύπρο αθλητή. Που πιστεύω ότι τα τελευταία χρόνια και γενικά η Κύπρος έχει δείξει ότι μπορεί να έχει την πρώτη ύλη. Τα είναι να δουλευτούν σωστά. Σαν να πιάνει άποψη πάνω σε αυτό, δηλαδή πιστεύεις ότι υπάρχει το κυπριακό αίμα το οποίο μπορεί να εκπροσωπήσει τις κυπριακές ομάδες, ας πούμε, σε ένα πολύ καλό επίπεδο, ή είναι δικαιολογημένη η άφηξη των πολλών ξένων? Μιλούμε για το ποδόσφαιρο. Ναι. Εντάξει, κοίτα, σίγουρα θα μπορούσε να υπάρχει καλύτερος κανόνας για το πώς και πόσες ευκαιρίες θα παίρνουν. Το ταλέντο υπάρχει δεδομένο, αλλά στην τελική θεωρώ ότι όποιος αξίζει παίζει. Ναι. Και όταν θες να είσαι καλύτερος, πρέπει να μπεις να παίξεις με τους καλύτερους. Εγώ όταν πάω στον τελικό των Ολυμπιακών Αγώνων και έχει Αμερικάνους, Τζαμαϊκανούς, Γάλλους, τι να πω στην Κύπρο. Αν ήταν με τη σημαία να πιέναμε, δεν θα μας εδέχονταν καν. Όχι στον τελικό, στον προκριματικό. Ναι. Άρα, εσύ πιστεύεις ότι είναι καθαρά για το γεγονός ότι η δουλειά είναι διαθυμμένος να κάνει ένας αθλητής για να φτάσει εκεί που να... Θεωρώ ότι σωματικά και σαν άνθρωποι είμαστε όλοι ίδιοι. Απλά διαφέρουμε στις υποδομές και σε ένα σύστημα το οποίο μπορεί να δουλέψει σε όλα τα αθλήματα, ας πούμε, στην Κύπρο. Και μιλώντας, ας πούμε, για το ποδόσφαιρο, θα μπορούσαν να βγάλουν πολύ καλύτερους παίκτες και να τους δώσουν πολύ περισσότερες ευκαιρίες. Ναι. Αλλά έχω δει περιπτώσεις που, ας πούμε, άμα ένας είναι πολύ καλός παίκτης, παίζει. Ναι. Που όποια χώρα και να είναι. Γιατί, ας πούμε, πιάνουμε κάτι παίκτες που κάτι Βερμούδες και Κουρασάο και τέτοια, τι ποδοσφαιρικό έχουν, ας πούμε, οι χώρες. Στην Καραϊβική, ας πούμε. Τίποτε. Αφού μπορούσαν να ήταν σπρίντερ τούτοι οι άνθρωποι, που είναι πιο κοντά σε αυτό που κάνουν οι χώρες τους. Ενώ παίζουν ποδόσφαιρο και αυτή είναι μια μικρή εξαίρεση του κανόνα. Και εμείς που είμαστε από ένα μικρό νησί που είναι Κύπρο, σίγουρα υπάρχουν εξαιρέσεις και να δουλέψουμε καλύτερα να έχουμε περισσότερες εξαιρέσεις. Εντάξει, ναι, σίγουρα συμβαίνει σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό. Επειδή πριν μιλήσεις για κανονισμούς, τι πιστεύεις για τον κανονισμό που ενδέχεται να αλλάξει στο μήκος και αντιδρά και ο Τεντόγλου? Πιστεύεις ότι είναι ένας κανονισμός ο οποίος θεωρώ ότι θα χάσει τη μαγεία του? Ναι, θεωρώ ότι αλλάζει εντελώς το αγωνίσμα, την τεχνική, το πώς πρέπει, ας πούμε, να προσεγγίσεις, ας πούμε, τη βαλβίδα. Βασικά, το ταλέντο που πρέπει να υπάρχει και το μυαλό που το βάζεις εκεί, στο πάτημα. Τώρα, αν το βάλεις, ας πούμε, ένα ανοιχτό και όποιος θέλει να έρθουν μπροστά, ας πούμε, αθλητές που έχουν πολύ καλά φυσικά προσόντα, που είναι γρήγοροι, δυνατοί, να πατούν όπου θέλουν και να πηδούν μακριά. Αμέσως μειώνεις, ας πούμε, το ταλέντο και το μυαλό που χρειάζεται το αγώνισμα. Ναι. Εντάξει, ναι, η αλήθεια είναι ότι θα αλλάξει εντελώς η προσεγγίση πάνω στο αγώνισμα. Θα δούμε και τον Τεντόγλου στο τριπλούν, γιατί δήλωσε ότι θα φύγει. Εντάξει, θεωρώ ότι ο Μίλτος είναι ένας αθλητής που σίγουρα δεν μπορεί να τον δυσκολέψει, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Μπορεί όμως να πιάσουν πλεονέκτημα κάποιοι από τους αντιπάλους του, γιατί τους βλέπω, ας πούμε, ότι είναι πιο δυνατοί, πιο γρήγοροι. Κάτι Αμερικάνοι, κάτι Τζαμαϊκανοί που εμφανίζονται τώρα. Αλλά πάλι, εντάξει, είναι καλός αθλητής. Νομίζω ότι και να του βάλουν ένα... Θα βρει τον τρόπο. Ναι. Γνωρίζεστε με τον Μίλτο? Ναι. Όσο βλέπεις σαν άνθρωπο, αλλά και γενικότερα σαν αθλητή. Ο Μίλτος είναι ο εαυτός του, δεν θέλει να αλλάξει, ας πούμε, με τίποτα και βλέπω ότι τίποτα δεν μπορεί να τον αλλάξει και είναι υπέρ του χαρακτήρα του το πράγμα. Ναι, νομίζω ότι ίσως είναι και ένα παράδειγμα σε αυτό που ψάχνουμε σαν πρότυπα στον αθλητισμό, ότι εγώ είμαι ο αυτός μου, αυτός. Ναι. Και όχι μόνο στον αθλητισμό, αλλά και στην κοινωνία. Δηλαδή θέλεις ανθρώπους οι οποίοι είναι αληθινοί, ο αυτός τους, να λένε την αλήθεια τους και ανεξάρτητα από το τι πιστεύουν. Γενικότερα ασχολείσαι στην καθημερινότητά σου πέρα από τον αθλητισμό, με τι καταπιάνεσαι, ενώ μια καθημερινά του Μίλαν, ενώ είναι. Ή ας πούμε, για παράδειγμα, τώρα έχουμε εκλογές τον Ιούνιο. Ασχολείσαι με αυτά τα θέματα, ποια είναι η θέση σου πάνω σε αυτά? Εντάξει, πολιτικά δεν έχω άποψη. Δεν είμαι και ο
ο αρμόδιος για να έχω άποψη. Σαν πολίτης όμως είμαι ενεργός, ενώ το να πάω να ψηφίσω και αυτά εννοείται. Δεν θέλω να δηλώσω, ας πούμε, τι πιστεύω, αλλά δεν με ενδιαφέρει αυτή τη δεδομένη στιγμή η πολιτική, αλλά όπως ξέρεις, η πολιτική επηρεάζει πάρα πολύ και τον αθλητισμό, διότι με πολιτικές αποφάσεις, ας πούμε, γίνονται διάφορες επιχορηγήσεις και χτίζονται γήπεδα και δημιουργούνται υποδομές για τον αθλητισμό. Και επειδή επηρεάζει μας και λίγο άμεσα, μπορεί να είμαστε ενήμεροι, ας πούμε. Δεν είναι ότι είμαστε active, ας πούμε, μες στην πολιτική, ας πούμε, έχουμε και άποψη, αλλά σίγουρα παρακολουθούμε το τι συμβαίνει, γιατί κάποιες αποφάσεις μας ενδιαφέρουν. Ναι. Ένιωσες ποτέ αδικημένος από την εκάστοτε διοίκηση ή κυβέρνηση αναφορικά με τις Ολυμπιακές σου προετοιμασίες ή επιχορηγήσεις που πιθανόν να έπρεπε να λάβεις ή νιώθεις ότι είχες την ανάλογη στήριξη που θα έπρεπε για να κάνεις όλα αυτά που δικαιούσες, ας πούμε, που αξίζεις να... Εντάξει, σίγουρα το μόνο που έχω να πω ότι οι αθλητές αυτού του επίπεδου δεν παίρνουν αυτά που αξίζουν. Παίρνουν πολύ λιγότερα και εννοείται ότι με διάφορες αποφάσεις κάποιοι αδικούνται και λιγότερο και κάποιοι περισσότερο. Δεν ξέρω αθλητή που να μην ένιωσε, ας πούμε, αδικημένος σε μια φάση της καριέρας του ή που μια απόφαση που πάρθηκε από κάποιους που μπορεί να μην έχουν ιδέα από αθλητισμό. Αλλά εντάξει, συμβαίνουν. Εντάξει, έγινε μια προσπάθεια τα τελευταία χρόνια με τις εγκαταστάσεις και έχουν αλλάξει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Δηλαδή και στη Λεμεσό στο Τσίρο άλλαξε το στάδιο. Δεν άλλαξε. Πήγε που πάνω. Ναι. Προσωρινά. Και το προσωρινά σχεδόν τελειώνει τώρα. Ναι. Ναι. Όταν έχεις κάνει κάτι προσωρινά για να κάνουμε τον αγώνα τότε που ήταν τον Μπρονζάουδη, δεν ξέρω, σαν να βγαίνει η είδηση ότι τέλειωσε. Τα κάναμε, το είναι καινούριο. Μα δεν είναι καινούριο. Σε ένα χρόνο σε πολλά κακή κατάσταση. Ήδη νιώθεις ότι υπάρχει φθορά. Ήδη νιώθω ότι υπάρχει, γιατί ας πούμε δεν έγινε ολοκληρωμένη δουλειά, ολοκληρωμένη αλλαγή. Είναι μια επίστρωση. Η οποία επίστρωση είναι λογικά να φτάσει εκεί που ήταν παλιά σε μια φάση. Σίγουρα είναι κάτι που μας βοήθησε πάρα πολλά, ειδικά πριν να χτιστεί το γασιπί, πριν να αλλάχτεί το τάρταν στο γασιπί, ήταν, ας πούμε, ο χώρος που γυμνάζομουν. Και εννοείται ότι επειδή είμαι και που η Λεμεσό, το γήπεδο είναι 5 λεπτά από το σπίτι μου, βοήθησε μου πολλά στην προετοιμασία μου. Άρα στην ουσία, σαν Μίλαν, περιμένεις αυτό το προσωρινά να γίνει μόνιμα και να γίνει μια ανακατασκευή του σταδίου. Θεωρώ ότι μπορεί να πιάσει σειρά, ας πούμε, γιατί υπάρχουν και άλλα γήπεδα στην Κύπρο που σε πολλά χειρότερη κατάσταση, που έχω ακούσει ότι πιάσαν σειρά ώστε να αλλάχτούν και να γίνουν καινούργια. Θεωρώ ότι όμως το Τσίρο δεν πρέπει να ξεχαστεί και να πούν, ας πούμε, ότι φτιάξαμε το πριν 3 χρόνια. Γιατί δεν φτιάξαμε το, κάναμε μια προσωρινή λύση για λίγο καιρό. Στο εξωτερικό, ανά 5 χρόνια αλλάσουν το τάρταν. Εμείς έκαναμε κάτι προσωρινό και ήδη είμαστε στον 3ο-4ο. Απλά ρε Μίλαν, μια απορία μου είναι πολλές φορές που δικαιολογείται η Κύπρος από τη στιγμή που δεν αξιοποιείται ο αθλητικός τουρισμός να έχει τόσα πολλά γήπεδα. Δηλαδή, για παράδειγμα, να έχουμε ένα... Μα έχουμε ένα αθλητικό τουρισμό. Πάρα πολύ. Έχουμε αθλητικό τουρισμό, όμως είναι κάτι το οποίο πρέπει να αξιοποιηθεί πολύ περισσότερο. Δηλαδή, ας πούμε, σήμερα είναι 3 Απριλίου, έχει 30 βαθμούς Κελσίου. Μπορεί να κατεβεί η μισή Ευρώπη να προπονηθεί Ήδη έχουμε στο Τσίριο ομάδα Βέλγων της Εθνικής, είναι 50 άτομα σχεδόν. Ήρθαν όλοι. Ναι. Υπάρχουν υποδομές να φιλοξενήσει η Κύπρος τόσους πολλούς αθλητές με άρτιες εγκαταστάσεις, με χώρους φιλοξενίας, με σάουνες, πισίνες, γυμναστήρια. Δηλαδή, μήπως είναι έναν κενό το οποίο πρέπει να γεμίσουμε και να αξιοποιήσουμε. Εννοείται. Υπάρχουν υποδομές να φιλοξενήσουμε λίγα άτομα, όχι πολλά. Με το που έρθουν πολλά άτομα στο γήπεδο, καταλαβαίνεις την ανάγκη ότι χρειαζόμαστε περισσότερο. Γιατί, ας πούμε, μπαίνεις στο γυμναστήριο,
και βλέπεις ότι είναι γεμάτο, δεν μπορείς να προπονηθείς, δεν μπορείς, περιμένεις τον άλλον, αυτόν τον περιμένει άλλος, περιμένεις τη σειρά σου να γυμναστείς και δεν τα καταφέρνεις. Σίγουρα να μπορούσαμε να κάνουμε πολλά πράγματα και να έχουμε αθλητικό τουρισμό για όλα τα αθλήματα. Καταρχάς, έχω ακούσει ότι έχουμε κάτι πίστες για ποδηλασία πάνω στα βουνά που είναι top. Έρχονται, ας πούμε, οι καλύτεροι ποδηλάτες του κόσμου και εμείς δεν το ξέραμε καν, ας πούμε, ότι έρχονται. Που θέμα, ας πούμε, ξενοδοχεία, δόξα τω Θεώ, έχουμε μπόλικα παραλιακά, ξέρω εγώ, που τους αρέσει κιόλας. Γιατί ένας αθλητής, σίγουρα όταν πάει προετοιμασία, το focus του στο γήπεδο και στην προπόνηση του. Αλλά όταν το βάλεις, ας πούμε, σε ένα ξενοδοχείο, δίπλα από τη θάλασσα, ξέρεις πόσο του βοηθά στη ψυχολογία του και στη ξεκούραση του. Πάρα πολλά. Και ειδικά, ας πούμε, να είσαι μέσα στον Απρίλη και να μπορεί, ας πούμε, μετά την προπόνηση να κάνει μια βοηθιά μες στη θάλασσα, να πάει στο ξενοδοχείο του να φάει. Ας πούμε, είναι ιδανικές συνθήκες. Αν το προσέξουμε λίγο παραπάνω, το θέμα είναι ότι αφήνουμε τα όλα στην τύχη, ας πούμε, οικονομικά, ας πούμε, στο κράτος και το παίρνουμε μόνοι μας, ας πούμε. Δεν το παίρνει, ας πούμε, η Ομοσπονδία να πει ότι αναλαμβάνω εγώ, βάλω, ας πούμε, 2-3 άτομα μέσα, παλιούς αθλητές, ξέρω εγώ, που τελειώσαν, που μπορεί να έχουν και επαγγελματική αποκατάσταση. Να κάνουμε, ας πούμε, προετοιμασία, εμείς να τους φέρνουμε. Γιατί τους φέρνει κάποιος άλλος. Εμείς να κάνουμε το μαραθώνιο της Κύπρου. Γιατί δεν κάνει η εταιρεία, ας πούμε, private. Σημαίνει ότι κάποιος βγάλει λεφτά πάνω στη ράση μας. Καταλάβες. Ναι. Εν τούτον που έχουμε. Και περιμένω και λέμε για το κράτος, εντάξει, οκ, βοηθά. Πόσο. Βουλή ζητούν από το κράτος. Κανένας δεν πιάνει την πρωτοβουλία να το κάνει μόνος του. Στην Ελλάδα, το ΣΕΓΑΣ κάνει το μαραθώνιο του. Σχεδόν φτιάχνει ο προϋπολογισμός όλου του ΣΕΓΑΣ με το μαραθώνιο. Ναι. Με έναν αγώνα. Σκεφτείκες μετά να κάνεις και 3 άλλα πράγματα. Ναι. Τι μπορούσε να γίνει. Ήταν να χτίζουμε γήπεδα και ξενοδοχεία. Στην Αφρική που πάμε, τριτοκοσμική χώρα σχεδόν. Εκεί που πάμε. Έχουν οι άνθρωποι γήπεδο, έχουν ξενοδοχεία, μείναν τους τσοτζίνους που το 10 που έκαναν το Μουντιάλ και έχουν πανεπιστήμια και αναλαμβάνουν ήδη τις προετοιμασίες. Πάει ο κόσμος και με τα λεφτά που αφήνουμε εμείς, που πάμε στην Αφρική, και άλλοι Ευρωπαίοι, γίνεται, ας πούμε, του άλλου χρόνου, βλέπεις ένα γυμναστήριο. Είχαμε πάει στην Αφρική σε ένα γυμναστήριο. Και είναι ένα γυμναστήριο πάρα πολύ καλό. Σε πολλά καλό επίπεδο. Και τα τελευταία 2 χρόνια χτίσαν έναν άλλο. Για να μπαίνουν οι φοιτητές στο άλλο, οι δικοί τους, για να μην τους ενοχλούμε τους φοιτητές τους, αλλά κάναμε μας εμάς καλύτερο γυμναστήριο για τους αθλητές που έρχονται προετοιμασία. Ναι. Βασικά, στην ουσία είναι ένα κομμάτι το οποίο πρέπει να επενδύσουμε. Να επενδύσει η αρμόδια αρχή που είναι η Ομοσπονδία μαζί στη συνεργασία με το κράτος και να μπουν τα κατάλληλα άτομα που έχουν περάσει από αυτές τις συνθήκες, έχουν κάνει αυτή την πορεία, την ξέρω από πρώτο χέρι, που γνωρίζουν ακριβώς τι χρειάζεται ένας αθλητής. Γιατί έχουμε και τις γνωριμίες εξάλλου. Ναι. Όλοι οι αθλητές ξέρουν τους αθλητές, τους συναθλητές τους που το εξωτερικό. Κάθε χρόνο ξέρεις πόσοι μου στέλνουν, θέλουμε να έρθουμε προετοιμασία στην Κύπρο, να μας καονίσεις. Άρα, να υπολογίσουμε ότι ο Μίλαν μετά το τέλος της αθλητικής του καριέρας θα ανοίξει μια εταιρεία στη ράση της Ομοσπονδίας για να διοργανώνει αγώνες τύπου, εκδρομές αθλητικού. Το μόνο σίγουρο ότι θα γίνω προπονητής. Το μόνο σίγουρο. Ναι. Είναι ένα πράγμα που δεν μπορώ να το κάνω. Δεν είμαι ο ειδικός. Είμαι πολύ καλός εκτελεστής. Σίγουρα συμβουλευτικά μπορώ να πω ότι είμαι πολλά καλός και γενικά, ας πούμε, τα νεαρά παιδιά που έρχονται να με ρωτήσουν και 3 πράγματα μπορώ πάρα πολλά εύκολα να τους βοηθήσω. Αλλά το θέμα είναι προπονητής. Γιατί, ας πούμε, τώρα είμαι επίπεδου Ολυμπιακών Αγώνων. Λογικά, και όταν γίνω προπονητής, να θέλω να είμαι τσίνου του επίπεδου. Και να ξεκινήσει, ας πούμε, μια ζωή ίδια με τούτη που κάνω τώρα, νομίζω είμαστε εντάξει. Να βρούμε κάτι άλλο, να φέρνουμε, ξένους για προετοιμασία. Ναι. Πιστεύεις ότι η Κύπρος είναι έτοιμη να φιλοξενήσει μια μεγάλη οργάνωση? Όχι. Δηλαδή δεν μπορεί να φιλοξενήσει ένα βαλκάνικο πρωτάθλημα? Βαλκανικό... Ένα ευρωπαϊκό Το ΚΑΠΑ 20? βαλκανικό πρωτάθλημα πλέον είναι πολλά μικρή διοργάνωση. Ευρωπαϊκό ΚΑΠΑ 20, ευρωπαϊκό ΚΑΠΑ 23. Νεαρές ηλικίες, να πω, οκ. Εντάξει, πιάμε το ρίψον τώρα.
που είναι μια πολύ καλή αρχή. Αν τα βάλεις στη σειρά, το ρίψον είναι εδώ. Μετά είναι το βαλκανικό, μετά είναι τα ευρωπαϊκά κάτω των 20, ξέρω, κάτω των 17. Αλλά όσο που φτάσουμε σε αρκετά μεγαλύτερα, δεν μπορεί η Ελλάδα. Ναι. Μπορεί η Αθήνα. Εντάξει, η Αθήνα δεν μπορεί λόγω υποδομών. Ναι, αλλά ας πούμε, γιατί δεν έχουν. Νομίζω δεν υστερούν σε θέματα τεχνογνωσίας. Στην Κύπρο... Μπορούν να κάνουν, ξανακάμουν. Ναι, πιστεύω ότι σε θέματα τεχνογνωσίας η Ελλάδα είναι πιο έτοιμη από την Κύπρο. Η Κύπρος υστερεί, δεν έχει τον κόσμο που να γνωρίζει τα τεχνικά ζητήματα της διοργάνωσης ενός μεγάλου αγώνα. Όμως όλα services. Ναι. Μπορούμε να πάμε να τα αγοράσουμε. Το θέμα είναι ότι δεν έχουμε υποδομές και γενικά δεν έχουμε και την εμπειρία, καταλάβες. Που είναι δύσκολο. Ένας μεγάλος αγώνας είναι πολλά δύσκολο. Δηλαδή, one day meet, ας πούμε, ένα meeting που όπως κάνουμε εμείς στη Λεμεσό, είναι εύκολο να γίνει. Αλλά άμα δεις μετά, ας πούμε, έναν αγώνα που διαρκεί που μια εβδομάδα μέχρι 10 μέρες, 12 μέρες, ξέρω εγώ, απαιτεί πάρα πολλά πράγματα. Πώς αξιολογείς το meeting μας στη Λεμεσό? Πάρα πολύ καλό. Ανεβαίνει κάθε χρόνο. Είναι η τρίτη χρονιά και είμαστε περιζήτητοι. Δεν ξέρω, επετύχαμε το πιο σημαντικό. Μάιος στην Κύπρο. Όλοι οι αθλητές που έρχονται, λαλούν μου. Κάνουμε season opening στη Γερμανία, στη Γαλλία, βρέχει, κρυάδα, φυσά. Δεν μπορούν να κάνουν κούρσα. Μάιο στην Κύπρο, έρχονται, έχουν τον ήλιο, θερμοκρασία πολλά καλή, κάνουν ρεκόρ που είναι η πρώτη κούρσα. Και ας πούμε, θεωρώ ότι το χρονικό σημείο που μας διούν κάθε χρόνο, δηλαδή εκεί ο Μάης, ας πούμε, για την Κύπρο, είναι εξαιρετικός. Ναι. Και φέτος, είναι και πολλούς αγώνες. Γιατί έχουμε ένα βαλκανικό τέλος του μήνα, τέλος του Μάη. Και έχει κάποια meeting που πριν το πανευρωπαϊκό, ας πούμε, έχει κάτι πάρα πολλά. Ναι. Και είμαστε πάρα πολλά, ας πούμε, διάσημο meeting, ψάχνουμε μας πουλών των κόσμων και να έχουμε, θεωρώ, ακόμα καλύτερες συμμετοχές που πέρσι. Εντάξει, είναι και μια ευκαιρία ο κόσμος να στηρίξει, να έρθει στο γήπεδο. Αν με ρωτάς εμένα, θα πρέπει να υπάρχει και ένα εισιτήριο εισόδου, γιατί βλέπεις πρωταθλητές ψηλού επίπεδου. Εννοείται. Να στηρίξουν αυτή την προσπάθεια. Σε τόσο άλλα πράγματα δίνει ο κόσμος τα λεφτά του. Το να δώσει 5 ευρώ να δει τον Μίλαν Τράκοβιτς που έχει γυρίσει όλο τον κόσμο και... Κοίτα, τούτη είναι η νοοτροπία. Έχουμε και μια νοοτροπία, ας πούμε, σαν Κυπρέοι. Άμα του άλλου του βάλεις, ας πούμε, να πληρώσει, δεν εκτιμά το πράγμα. Ναι. Αν του βάλεις, ας πούμε, να πληρώσει, να πει, ας πούμε, τι είναι τούτο τώρα, ας πούμε, πρέπει να πληρώσω να δω το πράγμα, σημαίνει σημαντικό και αξίζει. Εμείς κάνουμε, ξέρω, αθλητισμό που πριν 30-50 χρόνια, 100 χρόνια, που ήταν, ας πούμε, στο σχολείο και συνάντονταν, ας πούμε, βούλα τα σχολεία και κάναμε έτσι αγώνες, χειροκροτούσαμε, και, ξέρω. Πρέπει να δούμε πιο επαγγελματικά, γενικά, το στίβον στην Κύπρο και εννοείται της διοργάνωσης. Και δείξαμε ότι μπορούμε να κάνουμε ένα meeting αρκετά καλό, πετυχημένο. Αλλά όταν δεν το εκτιμάς εσύ ο ίδιος, δεν μπορεί να το εκτιμήσει ο κόσμος. Καταλάβες. Ναι. Είναι τελευταίο Ολυμπιακοί αγώνες. Εντάξει. Θεωρώ πως ναι. Εντάξει, εννοείται ότι το σώμα μου, όσο παντέχει, όσο είμαι σε πολύ καλό επίπεδο, top επίπεδο, να είμαι εκεί. Μόλις νιώσω ότι δεν είμαι στο top επίπεδο, δηλαδή δεν θα κάνω μια καριέρα η οποία, ας πούμε, σβήνει σιγά. Θέλεις να σβήσεις στην κορυφή. Και ναι, θα δω. Φίλε, μπορείς να πάεις τελικό πανευρωπαϊκούς παγκόσμιους σε Ολυμπιάδα. Σταμάτα. Εντάξει, όχι να πάω, ας πούμε, αναγκαστικά, απλά να ξέρω ότι μπορώ να διεκδικήσω και να μπω. Η παράμετρος της οικογένεια, ενώ παιδιά, ξέρω εγώ, είναι κάτι που σκέφτεσαι φανταζομένο, είναι κάτι το οποίο θα ήθελες, δεν είναι αποτρεπτικός παράγοντας για τη συνέχεια. Όχι, νομίζω, εντάξει. Η νίκη θα είναι καλός προστάτης του σπιτιού. Σίγουρα, εντάξει. Ούλα πέρασε τόσα μαζί μου, έλειπα συνέχεια, ας πούμε, ξέρω εγώ. Θεωρώ ότι δεν μπορούσε να το διαχειριστεί. Εντάξει, διαχειρίστηκε Αμερική. Εντάξει, ήταν και η Αμερική ένα καλό τεστ, ας πούμε. Αλλά αν είχα την επιλογή τώρα, ας πούμε,
θα ήθελα να είμαι τόσο. Δηλαδή, θα ήθελα να πάω πίσω και να είμαι τόσο μακριά, ας πούμε, από το σπίτι μου ή από η γενέκα μου, γιατί. Ή γενικά και από τους φίλους μου. Ας πούμε, διότι πάρα πολλά λίγα πράγματα σε σχέση με εκείνα που μου δίνουν εκείνοι. Εγώ, ας πούμε, αν ήμουν ένας από τους φίλους μου, δεν θα με έκανα παρέα, κανονικά, ας πούμε. Και εκείνοι ακόμα είναι για μέ. Είναι πολύ σημαντικό. Έχασες και ένα πολύ καλό φίλο πρόσφατα. Εντάξει. Νομίζω όλοι έχασαμε έναν άνθρωπο ο οποίος, ας πούμε, δεν θα ξαναβρούμε τον ίδιο. Ένας άνθρωπος που ήταν κάθε μέρα στο γήπεδο που το πρωί ως τη νύχτα, που βοηθούσε τους αθλητές του στη ράση της δικής του οικογένειας και των δικών του των μωρών. Και νομίζω είναι μια τεράστια απώλεια που δεν ξέρω πότε να ορθοποδήσουμε που το πράγμα. Και εννοείται και τεχνογνωσία πάνω στο άθλημα και το πόσο μπροστά ήταν να πάνε ρήψεις με τον Κώστα. Δεν ξέρω. Εντάξει, γενικότερα το κεφάλαιο Κώστας επηρεάζει όλους πρώτα σε ένα ανθρώπινο επίπεδο. Και γενικότερα λένε ότι η σημασία ενός ανθρώπου, η δύναμη του, φαίνεται από το γεγονός πόσο είναι μεγάλο το κενό μετά που φεύγει. Το εκτοπίσμα του εννοείται ότι ήταν τεράστιο. Ήταν ένα παιδί του Στίβου που πραγματικά αγαπούσαν όλοι. Νομίζω ότι είναι από τις φορές που λέμε ότι το κενό είναι δυσαναπλήρωτο και η φράση ότι είσαι αναντικατάστατος ανατρέπεται. Όχι, σίγουρα. Είχε και πάρα πολλά να δώσει ακόμα. Δηλαδή ήταν στις αρχές του ακόμα. Δηλαδή με όλα όσα πρόσφερε, εγώ θεωρώ ότι ήταν στις αρχές του ακόμα. Παίρνει τα πάνω του τώρα. Τώρα ήταν να ξεκινήσει. Τι κρατάς από μια δυνατή ανάμνηση που έχεις με... Τι να πω τώρα. Είδες, το καλό είναι ότι χαμογέλασα μόλις μου είπες να σκεφτώ κάτι. Γιατί όλες οι στιγμές που έχουμε είναι μια, ας πούμε, μπλάκα και πολλά, ας πούμε, δυνατές, καλές στιγμές που περνούσαμε πάρα πολλά ωραία. Ναι. Το λοιπόν, να σε ευχαριστήσω. Να σου ευχηθώ καλή επιτυχία στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Δυστυχώς δεν θα είμαι εκεί αυτή τη φορά, αν και είμαι σε πολλές μειχτές ζώνες τόσα χρόνια που αγωνίζεσαι. Αυτή τη φορά δεν είμαι στα άτομα για τους Ολυμπιακούς Αγώνες στην επιλογή. Όμως εννοείται ότι θα είμαστε εκεί, πνευματικά, νοερά, θα σε στηρίξουμε και να μας αφήσεις και ένα μήνυμα εν ώψη και των Ολυμπιακών Αγώνων, αλλά και γενικότερα ένα μήνυμα εκ μέρους του Μίλαν Τραϊκόβιτς. Εντάξει. Καταρχάς, ευχαριστώ που κάναμε την κουβέντα σήμερα. Το μήνυμα που έχω να δώσω είναι ότι θα προσπαθήσει η ομάδα να μεγαλώσει όσο περισσότερο μπορεί για τους Ολυμπιακούς Αγώνες και να δουν και τα νεαρά παιδιά, ας πούμε, εικόνες οι οποίες θα χρησιμοποιήσουν για να πάρουν δύναμη και να συνεχίσουν, ας πούμε, ή να ξεκινήσουν να κάνουν αθλητισμό στην Κύπρο. Θεωρώ ότι και κάποιες δυσκολίες που περάσαμε εμείς, κάποιοι δεν θα τις περάσουν, επειδή κάθε χρόνο βλέπεις μία πρόοδο η οποία υπάρχει και θεωρώ ότι οι επόμενες γενιές να έχουμε περάσει εμείς τα δύσκολα για να τους ευκολύνουμε τον δρόμο και ελπίζω ότι κάθε 4 χρόνια να μεγαλώνει κατά πολύ η ομάδα για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ευχαριστώ. Τέλεια.